Πίσω στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, είμαστε λίγα λεπτά πριν από τις 5 και έχω τη χαρά να φιλοξενώ εδώ στον Flash έναν νέο άνθρωπο. Έναν φοιτητή από τα Σέρβια στο ΤΕΙ της Θεσσαλίας, τον Δημήτρη τον Ντέμο, του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής. Γεια σου, Δημήτρη. Καλησπέρα σας. Και χάρηκα που σε έχουμε εδώ πέρα στον Flash. Όπου μαζί θα μας πεις για μια έξυπνη εφαρμογή που έφτιαξες εσύ μαζί με τους φοιτητές σου στο ΤΕΙ Θεσσαλίας, στο Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής, όσον αφορά για τους οδηγούς πρωτίστως, κυρίως για τους οδηγούς, να βρίσκουν τις τιμές των καυσίμων στα πρατήρια. Που έχει πιο φθηνά, που έχει πιο καλά, για να ξέρουν να κάνουν και οικονομία. Αυτό ξεκίνησε ως ιδέα του καθηγητή εφαρμογών του κ. Φώτη Κόκορα. Ήταν η ιδέα του για την πτυχιακή μου εργασία. Έπειτα ανέπτυξα την εφαρμογή για Windows 10, στη συνέχεια για Android. Μετά αναμίχθηκαν και άλλοι συμφοιτητές, όπως ο Τάσος Θεοδοσίου που ανέπτυξε την εφαρμογή για Windows Phone και ο Θάνος Πηγαδάς που ανέπτυξε την εφαρμογή για Web. Αυτή η εφαρμογή ξεκινάει και εμφανίζει τα φθηνότερα πρατήρια μέσα στο χάρτη. Ο χρήστης μπορεί να μετακινηθεί όπου θέλει σε όλη την Ελλάδα. Αμέσως τα πρατήρια εμφανίζονται. Μπορεί με διάφορα κριτήρια να ορίσει τι τύπος καυσίμου θα εμφανιστεί, diesel για παράδειγμα ή πετρέλαιο θέρμανσης, ποια μάρκα καυσίμου του ενδιαφέρει. Έπειτα μπορεί να εισάγει την κατανάλωση που έχει το αυτοκίνητό του και το ποσό που συνήθως ανεφοδιάζει για να του προτείνει τα πιο οικονομικά πρατήρια σε σχέση με την απόσταση. Γιατί μπορεί κάποιο πρατήριο ναι, να είναι φθηνό, αλλά άμα είναι σε μεγάλη απόσταση δεν συμφέρει να πάει να γεμίσει από εκεί πέρα. Του δίνει όμως και τη δυνατότητα να υπολογίσει πόσο. Φυσικά. Του υπολογίζει πόσο επιβάρυνση θα έχει αν μετακινηθεί σε εκείνο το πρατήριο. Και μπορεί για παράδειγμα κάποιο κοντινό να είναι πιο ακριβό, αλλά να συμφέρει πιο πολύ να γεμίσει από αυτό, γιατί θα κάψει αυτά που θα κερδίσει για να πάει στο μακρινό πρατήριο. Κατάλαβα. Καταρχήν να πούμε ότι αυτή η εφαρμογή που είναι για τα κινητά τηλέφωνα. Ναι. Ο οδηγός, ας πούμε, οδηγάει, θέλει να βρει βενζίνη γιατί του τελειώνει και εμφανίζεται ο χάρτης. Ναι. Τώρα δεν ξέρω αν θα έχουμε και τη δυνατότητα να μπορέσουμε να το δούμε κάπως. Παραδείγματος χάρη. Εδώ τώρα είναι ένα παράδειγμα. Αυτή είναι η έκδοση για web. Μπορεί οποιοδήποτε από τον υπολογιστή να μπει και να δει τα πρατήρια. Εμφανίζονται σε όλο το χάρτη τα πρατήρια. Κάνοντας κλικ πάνω σε κάποιο εικονίδιο, βλέπουμε τις λεπτομέρειες του πρατηρίου, όπως πότε ενημερώθηκε η τιμή. Εδώ πέρα βέβαια το σβήσαμε το ονοματεπώνυμο για ευνόητους λόγους, αλλά εκεί θα φαίνεται κανονικά ποιος το έχει και πόσο είναι η τιμή που δίνει. Έτσι. Εδώ είναι η λίστα πρατηρίων, στην έκδοση web επίσης. Τώρα μιλάμε για κάθε σημείο της χώρας. Κάθε σημείο της χώρας. Έπεσε δουλειά δηλαδή τώρα να τα μαζέψετε όλα αυτά. Ναι, αυτά είναι τα δεδομένα, παρέχονται από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Ναι. Εδώ πέρα βλέπουμε την έκδοση για Android που έχω φτιάξει. Επίσης αυτά τα δεδομένα είναι τα μόνα έγκυρα, καθώς είναι από το κράτος παρέχονται. Οι πρατηρίουχοι όμως πρέπει κάθε μήνα, τουλάχιστον μία φορά το μήνα, να ανανεώνουν τις τιμές τους, ακόμα και αν δεν έχουν αλλάξει. Γιατί μετά δεν θα φαίνονται στην εφαρμογή και υπάρχει και πρόστιμο γι' αυτό. Υπάρχουν μερικοί που δεν το τηρούν όμως και δεν εμφανίζονται ούτε στην εφαρμογή ούτε μέσα στο παρατηρητήριο. Σε περίπτωση δηλαδή που δεν το αλλάξει κάποιος, δεν θα μείνει παλιά η τιμή, θα μπει ένα ερωτηματικό για παράδειγμα. Δεν θα φαίνεται καν στο χάρτη. Δεν θα φαίνεται καν στο χάρτη. Άρα τους συμφέρει να ενημερώνουν για να υπάρχει αυτή η ροή. Ναι, και όταν αλλάζει η τιμή, αλλά και αν δεν αλλάξει η τιμή, τουλάχιστον μία φορά το μήνα να γίνει κάποια ανανέωση. Αυτή τώρα η εφαρμογή πρώτη φορά γίνεται από εσάς δηλαδή. Ναι, φυσικά. Έχουμε ξεκινήσει όλοι μαζί, έχουμε φτιάξει ένα μεγάλο οικοσύστημα. Αυτή τη στιγμή αριθμεί πάνω από 22.000 χρήστες όλη η πλατφόρμα. Αυτό μέσω διαδικτύου τώρα γίνεται. Δηλαδή υπάρχει κόσμος που ήδη εξυπηρετείται από αυτή τη στιγμή. Φυσικά. Η έκδοση για Windows για παράδειγμα ξεκίνησε το 2014. Τώρα για Android είναι πιο πρόσφατη, έγινε το Δεκέμβριο. Πώς θα το βρει αυτή κάποιος στην εφαρμογή για να την κατεβάσει, να την χρησιμοποιήσει? Αρχικά στο fuelgr.gr μπορεί να δει όλες τις διαθέσιμες εκδόσεις ή στο εκάστοτε store της συσκευής του να γράψει fuelgr και να την κατεβάσει δωρεάν. Μάλιστα. Αυτή η εφαρμογή που σχεδιάσατε, καταρχήν πρέπει να πούμε ότι και μπράβο σας για το λόγο ότι γίνεται δουλειά στα πανεπιστήμια και στα ΤΕΙ. Δηλαδή υπάρχει ένα ερευνητικό πεδίο, το οποίο αυτό είναι πρωτοποριακό, δεν υπάρχει κάπου αλλού. Δηλαδή εσείς φτιάξετε αυτή την. Η οποία είναι πρακτικότατη και θα βοηθήσει και πολύ κόσμο. Τώρα, η προώθηση μέσα από το ίδιο το ΤΕΙ, δεν ξέρω κάποια εταιρεία να την πάρει, να σας την αγοράσει. Πώς δουλεύει αυτό το σύστημα? Αρχικά έχει γίνει πριν μερικές ημέρες μια προώθηση, έχει σταλεί ένα δελτίο τύπου στο Εθνικό Πρακτορείο Ειδήσεων, όπου έπαιξε σε όλη την Ελλάδα σε μεγάλες ιστοσελίδες. Γνωστοποιήθηκε δηλαδή το θέμα. Έτσι ακριβώς. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος για προώθηση. Οι χρήστες σιγά σιγά τη βλέπουν να ανεβαίνει στις υψηλές βαθμολογίες του store και από εκεί πέρα μπορούν να την κατεβάσουν εύκολα. Αυτό τώρα θα μπορούσε και η ίδια η Γενική Γραμματεία ή το ίδιο το Υπουργείο να σας την αγοράσει, δηλαδή, να την απορροφήσει, για παράδειγμα? Ήδη έχει μια εφαρμογή την οποία έβγαλε πριν από πολλά χρόνια, αλλά
είναι παροχημένη, δηλαδή δεν δίνει τόσες λεπτομέρειες και τόσες λειτουργίες όπως αυτή. Εδώ το θέτουμε ευθέως. Από τη στιγμή που υπάρχει και αυτή η πληροφόρηση από τα επίσημα δεδομένα του κράτους για να ενημερώνεται η ιστοσελίδα σε αυτή η εφαρμογή, θα μπορούσε το ίδιο το κράτος, επειδή είναι από κρατική δομή, από το ΤΕΙ Θεσσαλίας, που βγήκε αυτή η έρευνα, ορίστε, θα μπορούσε άνετα να την αγοράσει κιόλας, να σας προωθήσει, να σας αναδείξει. Θα δείξει αυτό τι θα γίνει. Έχει ήδη διακριθεί η όλη εφαρμογή FuelGR σε έναν διαγωνισμό που έγινε πέρυσι στην Αθήνα. Ήταν εκεί πέρα ο συμφοιτητής Θάνος Πηγαδάς, όπως είπαμε, την έκδοση για web και ο καθηγητής Φώτης Κόκορας, που μας εκπροσώπησαν ως όλη η ομάδα FuelGR. Φαντάζομαι οι χρήστες που ήδη τη χρησιμοποιούν αυτή την εφαρμογή θα πρέπει να σας στέλνουν αυτό που λέμε το feedback, δηλαδή ότι τι τους αρέσει, τι δεν τους αρέσει. Φυσικά υπάρχει στην έκδοση για Android ειδικότερα. Πάνω από 300 χρήστες έχουν βάλει 5 αστέρια, δηλαδή τους άρεσε πάρα πολύ η εφαρμογή. Γράφουν θετικά σχόλια, είτε και παρατηρήσεις μερικές φορές. Για παράδειγμα, μπορείτε να προσθέσετε κάτι, κάποια αλλαγή που θα τους άρεσε να υπάρχει μέσα στην εφαρμογή. Οπότε, επίσης, μερικά πρατήρια, επειδή το παρατηρητήριο δεν δίνει τη θέση του πρατηρίου στο χάρτη, πρέπει να τη βρούμε εμείς. Αλλά όμως δεν μπορούμε να ξέρουμε για όλη την Ελλάδα που βρίσκεται κάθε πρατήριο. Έτσι, δίνουμε τη δυνατότητα στο χρήστη της εφαρμογής να μπει, να μας υποδείξει πού βρίσκεται το πρατήριο και να τη στείλει σε εμάς για να την υιοθετήσουμε μέσα στην εφαρμογή. Υπάρχει και αυτό το αφίδρομο δηλαδή. Ναι, φυσικά. Και φαντάζομαι ότι είναι μια εφαρμογή που θα εξελίσσεται ανάλογα και με τα δεδομένα που θα παίρνετε από τους ίδιους τους χρήστες. Ναι, γιατί ήδη ετοιμάζεται αναβάθμιση που θα έχει μέσα τα τηλέφωνα κάθε πρατηρίου. Σωστό. Τα οποία αντλούνται από τις επίσημες ιστοσελίδες των πρατηρίων. Έπειτα υπάρχει σκέψη για ενσωμάτωση, ποιο πρατήριο έχει κάποιο πρόστιμο για νοθεία για παράδειγμα, αλλά αυτό το κράτος δεν ενδιαφέρεται να ανεβάσει επικαιροποιημένα δεδομένα και δεν τα παρέχει εύκολα. Οπότε, αν το κράτος δεν ενδιαφερθεί να τα παρέχει γενικά, δεν θα μπορέσουμε κι εμείς να κάνουμε κάτι καινούριο. Άρα, για να πάρουμε και κλείνοντας έτσι αυτό το διάλογο, καταρχήν η ιδέα πώς ήρθε? Πώς δηλαδή φτάσατε, που είναι πολύ πρακτικό. Το πιστεύω ότι είναι πρακτικό, ιδιαίτερα οι οδηγοί θα το ευχαριστηθούν ιδιαιτέρως. Αφού δεν βλέπαμε ότι υπάρχει κάτι εισάξιο δυνατοτήτων σε αυτά τα store, αποφασίσαμε να κάνουμε εμείς την εφαρμογή. Είχαμε διαθέσιμα τα δεδομένα τα οποία αντλούνταν ήδη από το παρατηρητήριο. Όπως είπα και στην αρχή, από την πτυχιακή μου εργασία ξεκίνησε σαν Windows Desktop. Έπειτα, αφού θέλησαν και τα άλλα παιδιά να κάνουν τις πτυχιακές τους εργασίες πάνω σε αυτό το θέμα, έφτιαξαν τις εφαρμογές για τις υπόλοιπες πλατφόρμες που τους έλειπε. Πιθανότητα να βρεθεί ένας ιδιώτης, πώς το βλέπεις, εύκολο να σας την αγοράσει αυτή την εφαρμογή, να σας χρησιμοποιήσει σε μια εταιρεία, δεν ξέρω. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα δηλαδή? Υπάρχουν ελπίδες? Είναι μερικές μεγάλες εταιρείες λογισμικού που αναπτύσσουν εφαρμογές για όλες τις συσκευές. Μπορεί κάποιος να τη βρει ενδιαφέρουσα, έπειτα να έρθει σε επικοινωνία μαζί μας και αν τον ενδιαφέρει να την αποκτήσει. Πάντως, εγώ να σας πω ένα μπράβο, συγχαρητήρια. Είναι ευχάριστο γιατί έτσι φαίνονται και η δουλειά που γίνεται στις κρατικές δομές, στις πανεπιστημιακές, είτε πανεπιστήμιο είτε ΤΕΙ, ότι υπάρχει ερευνητικό πεδίο, υπάρχουν πρωτοποριακές εφαρμογές, όπως για παράδειγμα η δικιά σας αυτή η έξυπνη εφαρμογή για τις τιμές των καυσίμων στα πρατήρια. Και το πιστεύω ότι το κράτος το ίδιο πρέπει να έρθει σε επαφή μαζί σας. Δεν ξέρω, ο καθηγητής, άμα έχει τη δυνατότητα να χτυπήσει και κάτω πόρτες. Δεν ξέρω, αυτό δεν το γνωρίζουμε ακόμα, αλλά στο μέλλον θα δείξει. Όχι. Πάντως, εδώ την ξαναβλέπουμε κιόλας. Άρα, λοιπόν, στο fuel.gr, fuelgr.gr, μπορεί εύκολα κάποιος να τη βρει αυτή την εφαρμογή, να την κατεβάσει, είτε για το κινητό του ή για τον υπολογιστή, για οποιαδήποτε συσκευή του. Αν δεις τι κινητό έχω εγώ, είναι πολύ παλιάς γενιάς. Μπορεί να μην υπάρχει πλέον έξω στο εμπόριο. Αλλά οι περισσότεροι που έχουν τα σύγχρονα κινητά θα το βρουν πολύ πρακτικό. Τώρα εσύ, Δημήτρη, τελειώνεις? Ναι, ένα μάθημα για πτυχίο έχω τελευταίο. Ωραία. Τώρα είσαι εδώ στο σερβερ. Ξενίκησες μου είπες από κάτω. Ναι. Είστε καλά όμως. Φοιτητική ζωή, να τη συνεχίσεις. Βρες άκρη να τη συνεχίσεις, είναι καλή η φοιτητική ζωή. Λοιπόν, συγχαρητήρια Δημήτρη, σε εσένα και στην ομάδα σου. Ευχαριστώ πολύ. Και στους συναδέλφους. Ευχαριστώ πολύ. Και καλή επιτυχία εύχομαι. Λοιπόν, θα τα παρουσιάζουμε αυτά τα